Στραβά. Άντε ρε. Άντε τώρα. Θα σε βάλω ξέρεις τώρα. Τι σου λέω. Σ' αρέσει, δεν χαμένε. Αλυταρά. Μπαμπά. Σου κρύφηκε. Τίποτα άλλο. Δεν θα σου κάνω τίποτα άλλο. Κανένα μαύρο να σου κάνει αέρα. Λάκα. Τι θέλεις. Φύγε τα αυγά. Ρε φύγε. Μπαμπά πες τα αυγά να φύγει. Δεν μπορώ να βρω τον παπαγάλο. Είδε. Μπαμπά, Δεν βρε χαμένε. έχεις κράτο και θα την πας. Μη. Άντε ρε. Πλάκα. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Από την άλλη πήγε. Έλα εδώ ρε χαμένε. Τώρα πήγε Θα από φας την ξύλο, άλλη. Θα φας ξύλο. Είδε. Το δες αυτό. Τινγκ σφαλιάρα. Τινγκ σφαλιάρα. Κατάλαβες. Άντε πράγμα. Με πιάστε πολύ. Έλα εδώ. Χαμένε. Μπαμπά, θα είναι στην Έλα εδώ ρε. Παπούλα. Μη μιλά. Έλα ρε. Έλα. Αλήθεια. Έλα εδώ ρε. Φυλάκι. Έλα. Τι. Φυλάκι. Πλάκα. Φυλάκα. Έλα. Ναι. Τι. Στάχτη. Τι ρε. Τι κουράζεις και φάσεις. Τι θέλεις. Τι θέλεις. Αλήτη. Άρχισε.